Πάμε. Γεια σας κυρίες και κύριοι, το όνομά μου είναι Φακύρης Αντίγονος και απέναντί μου τον Τάσο Τσακαλίδη. Τάσος Τσακαλίδης, Τάσος Βρετός, Εβραίος γνωστός ραδιοφωνικός παραγωγός, διάσημος στην Καβάλα, Θεσσαλονίκη και η υπόλοιπη Ελλάδα, και έχουμε εδώ πέρα, βρισκόμαστε για να παρουσιάσουμε την καινούργια σειρά της Logitech 5.1 ηχεία. Έτσι, άμα το έχεις ψάξει εσύ το όλο θέμα, ξέρεις ότι δεν είναι καινούργια, υπάρχει εδώ και 3 χρόνια και έχει βραβευτεί. Η βραβευμένη σειρά της Z 5500 είναι ένα σύστημα 5.1. 5.1 είναι. 5.1 με 1000 watt, έτσι, όχι 5.1, 1001 είναι. Έχουμε εδώ πέρα 1000 watt, για να το δούμε έτσι 500 watt RMS. Όπως λέει και το κουτί, έχει το Dolby Digital, το ProLogic το 2, το THX, το DTS 9624, όλα αυτά είναι προγράμματα αποδικοποίησης ήχου, για home cinema κυρίως. Ναι. Λοιπόν, γενικότερα θα δω τη μαμά μου να τρέχει έντρομη πάνω στο δωμάτιο, θα το βάλω τσίτες και θα δοκιμάζω πόσο καλά είναι. Γενικότερα θα έχει προβλήματα και με τους γείτονες. Με όλους θα έχετε προβλήματα. Ακριβώς. Πάμε να ανοίξουμε λίγο το κουτάκι μας, φίλτατε Αντίγονε, να δούμε τι έχει να μας δώσει. Ανοίγουμε το κουτάκι μας. Πάμε να ακούσουμε αυτό το ωραίο το Μπορούμε να πούμε πώς... Όχι, από εκεί τα έχω κόψει εγώ. Κόψτε από πάνω, κόψτε. Όχι, ποδόσφαιρο. Είναι, ζυγίζει 25 κιλά περίπου. Ίδρωσε να το ανεβάσω. Για να δούμε εδώ τι παίζει. Ανοίγουμε το κουτάκι, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι αυτό εδώ πέρα. Μεγάλο φυλάδι της Logitech. Ναι, και καλά, συναρμολόγηση και τα λοιπά, ηλίθια πράγματα. Φυσικά, αυτά ποτέ δεν τα βλέπουμε εμείς. Ναι. Εδώ λέει και σε όλα τα... Ναι. Έχει powerful magnet, πολύ δυνατούς μαγνήτες. Και πρέπει να μείνει 60 εκατοστά. Μακριά από κομπιούτερ, σκληρούς δίσκους. Αυτό, παπαροπαπαριές, το είπαν και τα παιδιά τα υπόλοιπα που έχουν κάνει βιντεάκι, το λέμε και εμείς. Όπως βλέπουμε είναι το subwoofer με τα φελιζό του και από εδώ φαντάζομαι είναι τα ηχεία. Ας βγάλουμε το κουτί. Για βγάλε, τράβα δεν λέει δύναμη, έτσι, μπράβο. Είναι βαριά. Πολύ ωραία. Για να δούμε. Τι έχουμε εδώ πέρα, τι έχουμε. Όπως βλέπουμε μας δίνει και μπριζάκι για αγγλικές μπρίζες. Τι είναι αγγλικές είναι αυτές? Αγγλικές, μάλλον... Τότε που θα πάω στην Αγγλία να κάνω τη βόλτα μου. Το φύσιο είναι αγγλικό. Αυτό είναι αγγλικό, επομένως γι' αυτό το βάζεις εδώ πέρα. Έτσι. Μπαμπαπούπα και μετά το βάζεις σε ελληνική. Πάει για αυτά από εκεί. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 ηχεία και εδώ είναι το controller. Το controller, φίλε, είναι πολύ. Εγώ για να πω την αλήθεια, το controller να δούμε, γιατί εγώ από το controller ενθουσιάστηκα. Είναι έτσι... Το συνδέει σίγουρα στο subwoofer αυτό εδώ. Στο subwoofer το συνδέει, μάλιστα. Άμα το συνδέει στο subwoofer, τι άλλο. Ένα subwoofer που είναι για να τρέμει το κιλόνι σου. Πολύ ωραίο. Για δες. Ωραία. Για να δω, να το πιάσω κι εγώ, ρόδα. Ωραία. Κάνει και κλίτς έτσι ανάμεσα, σαν πολύ ωραία. Ναι, εξαιρετικά πράγματα. Τα κουμπάκια για να ρυθμίσει. Αυτά εδώ πέρα είναι για να είναι τα ας πούμε, τα settings και κάτι άλλες παπαριές. Χρήσιμες όταν θα βλέπεις τηλεόραση και θα περνάνε οι σφαίρες πίσω από τα αυτιά σου. Από πίσω βλέπουμε διάφορες εξόδους. Τι εξόδους έχουμε? 2 ψηφιακές, μία κοάξια, μία ομοξανονική και μία οπτική. Ομοξανονική, πω με έθεσες με αυτό. Έτσι. Έχουμε και μια οπτική έξοδο που έχω ακούσει. Αυτή εδώ πέρα. Αλλά είναι για τους καβλιάριδες με τα Mac που... Όχι, βγάζουν και άλλα λάθη. Βγάζουν, είμαστε λίγο πίσω από το χρόνο εμείς. Ας τα αφήσουμε αυτό στην άκρη. Πάμε. Εδώ τα ηχεία να πούμε ότι είναι για τοποθέτηση στον τοίχο απλή και εύκολη. Βγάλω το λίγο να το δούμε, πως το έχω δει και εγώ να γίνεται. Και η βάση είναι και... Η βάση γυρνάει και για τοίχο και για γυρνά το λίγο, να γυρνάει έτσι, να γυρνάει και κάνει γύρω στο κάτω. Κάθεται πολύ ωραία κάτω. Για να το δούμε. Στο κάτω. Και έτσι. Γυρνά το. Turn it, να πούμε και μερικά αγγλικά, turn it around to see perfectly να πούμε. Έτσι, από πίσω τι είναι αυτή η τρύπα? Εδώ όπως βλέπουμε έχει το σήμα THX, δηλαδή ένας εσύ και ένας ο κινηματογράφος. Μπράβος ακριβώς, έχει πολύ ωραίο πιάσιμο για τα καλώδια. Θα μπορείς να πιάσεις, ας πούμε, τσάκ, και το κάνεις τυχίσιο. Πώς το κάνεις? Τυχίσιο, σ' άρεσε το τυχίσιο. Αυτό εδώ όπως μπορούμε να το βάλουμε στον τοίχο και να γυρνάει κιόλας, δηλαδή να δείχνει προς τη μέση. Το μυαλό στο τι γυρνάει, να πάμε παράδειγμα.
Λοιπόν, είδαμε τα ηχιάκια μας. Εδώ έχουμε τα καλωδιάκια έχουμε εδώ πέρα. Καλώδια. Να το τονίσουμε ότι αν έχετε λάπτοπ, επειδή επικοινώνησα με τη Logitech να το μάθω, γιατί έχω λάπτοπ που δεν έχει έξοδο 5.1, δεν ξέρω τι πάει να πει αυτό, αλλά υποστηρίζει ήχο 5.1 από μόνο του, δηλαδή είναι αυτοενισχυόμενο κτλ. Να το πούμε και μια στα αγγλικά ότι if you have it laptop you can buy it and it make the work of 5.1. You can have THX sound. Αυτό εδώ είναι το κεντρικό ηχείο. Δεν λέγεται Twitter, Όχι, δεν είναι Twitter, είναι ακριβώς το ίδιο ηχείο, απλά με διαφορετική βάση. Γιατί? Ακριβώς το ίδιο ηχείο. Γιατί? Για να δω. Γιατί τα 5 ηχεία είναι όλα ίδια. Λοιπόν, αυτό πάλι βλέπουμε γυρνάει έτσι για να μπει και αυτό στον τοίχο. Και αυτό στον τοίχο. Να τονίσω ότι μπορείτε να το πάρετε σε εκπληκτική τιμή από το Pixmania και επιλέξτε το Pixmania Pro, γιατί θα σας δώσει και τιμολόγιο και θα το πάρετε και μια 20 ρούπα πιο φθηνή. Τις μπαταριούλες. Μπαταριούλες και τηλεκοντρόλ. Ωραία τηλεκοντρόλ. Και εδώ κλασικά έχουμε τις οδηγίες. Πάμε να δούμε το woofer. Woofer το θέλω εγώ. Το woofer το θέλω εγώ. Το woofer θα το παρουσιάσει ο Βρετός. Τσάκω το HTC HD μου. Έτσι. Γεννητάρα μου. Έτσι. Που δεν κάνει τίποτα. Βλέπουμε εδώ τώρα. Σε τυλίγουμε. Τι βαριά δουλειά. Έβγαλε τα ένα. Έλα ρε μια πουλά τρέλα. Στο λαό του πάω. Ένα. Θα σκάσει κάτω, πρόσεχε. Δεν θα σκάσει. Όχι. Τι είναι αυτό. Ναι, σίγουρα το κρατάει. Όχι, το σηκώνεις αυτό και το κρατάει έτσι, μπράβο, σήκωσε το. Έλα, πάμε. Σήκωσε, πιάσω από εδώ και σήκωσε το. Γι' αυτό το λόγο. Σιγά. Κάτσε να πιάσουμε πρώτα αυτό εδώ. Βγάλω το αυτό από εκεί. Έτσι. Θα φύγει. Δεν φεύγει. Το κρατάω. Κράτησε το. Κρατάω κι εγώ. Έτσι, βγάλω το. Να δώσουμε μπούλο το κουτί. Για δεν χωράμε. Έτσι. Λοιπόν. Αυτό ήταν και το κουτί. Έτσι. Εδώ έχουμε τώρα το subwoofer. Στην αγκαλιά του τάτου Βρετού. Λοιπόν, στην κοιλιά. Είναι ένα subwoofer που από ό,τι έχω δει και από ό,τι βλέπω το μέγεθός του. Πολύ woofer, φίλε. Θα έχει σίγουρα πρόβλημα με τους γείτονες. Μια τρυπούλα για τις δύσκολες. Εδώ βλέπουμε τις για τα δύσκολα βράδια. Εδώ κάνει τα και μπάσα. Ναι. Εδώ βλέπουμε την ψύχτρα των ενισχυτών. Εδώ βλέπουμε τις εξόδους των ηχείων. Εδώ βλέπουμε αυτό συνδέεται με το controller. Αυτό εδώ είναι. Με το που το δίνεις τσίτες και με το που το δίνεις τσίτες κάνεις την κιλούπα σου να τρέμει σαν να έχει φάει πιτόγυρο. Ή καλαμάκι με γύρο, όπως το λέτε από κάτω. Μην παίρνεις τα μπούτσια μου. Εδώ συγκεντρώσου. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι και το... Έχει και το Logitech εδώ, Άμα θες μπορείς να το βγάλεις, όλα βγαίνουν, όπως και από εκεί, όπως και από εδώ μπορείς να τα ξεκολλήσεις. Και να τρομοκρατήσεις κόσμο. Επιλέξτε το Pixmania Pro. Και αυτή 3 εκατοστάρικα. Full. Ενώ αν πας από το Pixmania το κανονικό θα στο δώσει 2,80 με 40 ευρώ μεταφορικά. Στα 3,20 μπορείς να πας από το Pixmania Pro, που είναι για professional, σε περίπτωση που διαθέτεται δηλαδή η εταιρεία κτλ. Και να γλιτώσετε 20-30 ευρώ και να σας έρθει στην προνομιακή τιμή των 300 ευρώ. Από ό,τι έχω κάνει έρευνα αγοράς, είναι ότι το καλύτερο μπορείς να πάρεις. Ελπίζω να επιστρέψουμε με βιντεάκι καινούριο και εγώ και ο Αντίγονος που θα τα βάζουμε σε λειτουργία και θα σας πούμε πόσο καλά είναι. Γεια χαρά κυρίες και κύριοι. Au revoir, bon voyage και πατάς εκείνο το κουμπάκι.